Στις 27 Ιουνίου 87 ένα αστέρι φώτισε μια νέα ψευδαίσθηση. Το χρυσό πόδι γεννήθηκε μικρός και μεγάλος παίκτης, 9 χρόνια χαμηλές τάξεις με όνειρα και δύναμη. Και έπρεπε να φύγει προς Ισπανία, στη Βαρκελόνη βρήκε δεύτερο πατέρα. Με θυσίες προχώρησε κόντρα σε κάθε φόβο. Το όνειρό του μεγάλωσε και έγινε πραγματικότητα. 2004 το ντεμπούτο στο Μπάρσα και όλος ο κόσμος είδε τη μαγεία να νιωτεύεται. Το χρυσό πόδι έφτασε, οι άνθρωποι του τα Λιονέλ περιμένουν. Πάλι λαμπρέτα, θέλουμε να δούμε τη μαγεία. τη φορά στα πόδια σου, όλος ο κόσμος τον ήθηκε. Πρωταθλητής στο Κατάρ, Το χρυσό πόδι έφτασε. Το χρυσό πόδι έφτασε. Από παιδί σε θρύλο με καρδιά και ταλέντο, ο κόσμος τον ακολούθησε σε κάθε του βήμα. το χρυσό πόδι